Έβλεπα τον Διονύση Αραβαντινό τώρα πριν λίγο σε ένα κανάλι στο Open, τον οποίο τον είχαν καλέσει, είναι αρχιφύλακας στις φυλακές Κορυδαλλού, έτσι, ο Διονύσης Αραβαντινός, και τον κάλεσαν να μιλήσει για το έγκλημα αυτό που έγινε στην Γλυφάδα από έναν πολύ βαριά ψυχασθενή. Λοιπόν, δυστυχώς οι δομές της ψυχικής υγείας εδώ στην Ελλάδα είναι σχεδόν ανύπαρκτες. Δηλαδή, νοσεί ένας άνθρωπος βαριά, έτσι μπαίνει μέσα σε μια ψυχιατρική κλινική. Δεν βγαίνει πάντα καλύτερος, έτσι. Δεν λειτουργεί τίποτα σωστά. Να σας θυμίσω πέρυσι ένας άνθρωπος ο οποίος είχε σκοτώσει μια γυναίκα στο ψυχιατρίο στο Δαφνί, ήταν έγκλειστος, βαριά ψυχασθενής, σκότωσε λοιπόν μια γυναίκα συνασθενή στο ψυχιατρίο της Κέρκυρας και έγινε μεταγωγή πέρυσι αυτού του ανθρώπου στο Δαφνί, όπου ξανασκότωσε και πάλι. Ξέρετε γιατί αυτόν τον άνθρωπο οι δομές ψυχικής υγείας και συγκεκριμένα το Δαφνί τον είχε μαζί με άλλα άτομα. Αυτόν τον άνθρωπο που σκότωσε, απαράδεκτο. Έναν άνθρωπο που έχει εγκληματίσει, βαριά ψυχασθενή, δεν τον βάζεις μαζί με άλλα άτομα. Έπρεπε να είναι απομόνωση λοιπόν ο άνθρωπος αυτός. Αν ψάξεις να βρεις και άκρη δεν θα βρεις, θα σου πούνε ότι δεν έχουμε και πολλά δωμάτια, δεν το ένα δεν το άλλο. Εν πάση περιπτώσει, εδώ πέρα η χώρα υστερεί στα θέματα των ψυχικών δομών, έτσι. Ο συγκεκριμένος ο άνθρωπος τώρα στη Γλυφάδα είχε σκοτώσει την μητέρα του, έτσι, το 14. Μπήκε μέσα φυλακή, αποφυλακίστηκε. Όσο ήταν έγκλειστος, έτσι, τα είπε και ο κύριος Αραβαντινός ότι εντάξει, μέσα στη φυλακή, στο ψυχιατρίο δούλευε, ψυχιατρία της φυλακής ήταν, ξέρω εγώ, λειτουργικός. Τι να σου κάνει και ο κάθε Αραβαντινός και οι φύλακες, και όταν το κράτος δεν έχει γερά θεμέλια. Εν πάση περιπτώσει, αν το κράτος πώς το λένε, ενεργούσε πιο σωστά, θα είχε αποφευχθεί και αυτό το έγκλημα και το κάθε έγκλημα που γίνεται από ανθρώπους που έχουν βαριές ψυχασθένειες. Λοιπόν, πλέον αν κάποιος θέλει να έχει μια, ας πούμε, παρακολούθηση, πηγαίνει σε έναν ιδιωτικό ψυχίατρο συνήθως. Είναι απαράδεκτα πάντως αυτά τα οποία γίνονται. Σε άλλες χώρες έχουν πολλές δομές και πολύ καλές δομές. Λίγα νοσοκομεία εδώ στην Ελλάδα, ας πούμε στη Σωτηρία,